όλους τους Έλληνες της Κρέας Βρύσης, της Πέλας, τους Μακεδόνες, τους εθνικιστές της Μακεδονίας, που οι ξεπουλημένοι πολιτικάντες έχουν βαλθεί να χαρίσουν το όνομά της σε ξένους, αλλά με μια Χρυσή Αυγή πανίσχυρη, με μια Χρυσή Αυγή που θα είναι πρώτη στο νομό Πέλας, πρώτη σε όλη την Ελλάδα στις ψυχές των Ελλήνων και θα είναι επόμενη μοναδική δύναμη αντίστασης σε όλα τα σχέδια ξεπουλήματος της πατρίδας μας. Έχω να δηλώσω ότι αν δεν εκλέξει βουλευτή η Πέλα, αν δεν είναι βουλευτής ο κύριος Ακινίδης στις επόμενες εκλογές, να μην ξανάρθει στην Αθήνα, να το κρατήσει λίγο να βρίσει. Γιατί είναι το προπήγιο του εθνικισμού, είναι ο σκληρός πυρήνας της Χρυσής Αυγής και αυτή η συγκέντρωση είναι η απόδειξη ότι η Χρυσή Αυγή είναι η ανερχόμενη δύναμη και στη Μακεδονία και σε όλη την Ελλάδα. Γιατί όπου πηγαίνουν όλα τα λαμόγια οι πολιτικοί, από δεξιά δίθεν μέχρι αριστερά, τους περιμένουνε. Το καμένο με αυγά και γιαούρτια, τον Αβραμόπουλο με ντομάτες. Η Χρυσή Αυγή πηγαίνει και δίνει μια χείρα βοηθείας και στέκεται στο πλευρό των Ελλήνων, που σήμερα περισσότερο από ποτέ έχουν ξεπουληθεί από τα συστημικά κόμματα και επιζητούν τη στήριξη από το λαϊκό εθνικιστικό κίνημα. Μπορεί για ένα χρόνο να ήμουν στη φυλακή και να μην μπορούσα να είμαι στο πλευρό σας, να μην μπορούσα να είμαι εδώ δίπλα στους Έλληνες πολίτες, αλλά έπειτα από αυτόν τον χρόνο κατάλαβα πολύ καλά ότι το μόνο που μένει να κάνουμε όλοι εμείς οι Έλληνες είναι να πάρουμε την τύχη της πατρίδας στα χέρια μας και να βάλουμε εμείς στη φυλακή όλους αυτούς που τις τελευταίες δεκαετίες διασύρουν την Ελλάδα, ξεπουλάνε την Ελλάδα. Να ξέρετε ότι το 2012 το 2012-2013 είχε τεράστια άνοδο η Χρυσή Αυγή και οι αλήτες προδότες πολιτικοί έχουν λίγο μυαλό και κατάλαβαν ότι είμαστε έτοιμοι να τους κλείσουμε όλους. Εκεί πήγαινε το πράγμα. Όταν μας δίνανε οι δημοσκόποι 17%, ήμασταν πάνω από 20%. Και λέει αντί να τους κλείσουμε εμείς, προτίμησαν, μάλλον πρόλαβαν και μας έκλεισαν αυτοί. Αλλά αυτό κράτησε ένα χρόνο, 1,5, αυτή η δοκιμασία τελείωσε τώρα πια. Όλοι οι Έλληνες κατάλαβαν για ποιο λόγο ενώθηκε όλο το διεφθαρμένο κομματικό κράτος εναντίον της Χρυσής Αυγής και γι' αυτό και όλοι οι Έλληνες έχουν υποχρέωση και καθήκον να στηρίξουν την προσπάθεια της Χρυσής Αυγής, όχι μόνο στις επερχόμενες εκλογές, γιατί για μας οι εκλογές δεν είναι το παν, οι ψήφοι δεν σημαίνουν τίποτα. Και όλοι εσείς που είστε εδώ συγκεντρωμένοι σήμερα μετράτε πολύ περισσότερο από 100.000 κομματόσφυλλα του συστήματος. Περάσαμε. Εθνική αντίσταση! Επίθεση! Εθνική αντίσταση! Επίθεση! Εθνική αντίσταση! Ένα μεγάλο ζήτημα που έχουν θέσει στο τελευταίο διάστημα είναι αυτό του δίθεν debate που λένε αυτοί οι αγγλομαθείς, τη Λεμαχία, από το οποίο αποκλείουν όλοι οι ενωμένοι τον αρχηγό μας, τον Νίκο Μιχαλολιάκο. Τον αποκλείουν φυσικά γιατί δεν έχουν επιχειρήματα να τον αντιμετωπίσουν στα ίσα, με πολιτικό λόγο και με προτάσεις. Και ασφαλώς έχω να μεταφέρω πρώτα απ' όλα τους χαιρετισμούς στους αγωνιστικούς του αρχηγού, εδώ στην Κρέα Βρύση. Δεν μπορεί να είναι εδώ μαζί μας ο αρχηγός, γιατί η ανεξάρτητη δικαιοσύνη, αυτή που άφησε ελεύθερους το Βενιζέλο, το Μπάγκαλο, το Μεϊμαράκι, όλους όσους κλέψαν όλα αυτά τα χρόνια τα δημόσια ταμεία, το Γιάννο Παπαντονίου που είχε κακουργήματα και τον αφήσαν ελεύθερο, το Τσουκάτο που έβαζε μέσα σε πάμπερς και σε μαύρες σακούλες τα εκατομμύρια μέσα στο Πασόκ. Όλους αυτούς η δικαιοσύνη δεν τους ενόχλησε και λέει τώρα στον Νίκο τον Μιχαλολιάκο, είστε αρχηγός του τρίτου κόμματος, αλλά απαγορεύεται να βγείτε από τα όρια του νομού Αττικής, θα σας συλλάβουμε και επίσης απαγορεύεται λέει να ανέβετε σε πλωτά μέσα. Δηλαδή, άμα πάει στη θάλασσα και ανέβει σε κάνα στρώμα θαλάσσης, θα του βάλουν ένταλμα να τον πάρει στη φυλακή. Τόσο γελίους πραγματικά, τόσο κωμικούς, τόσο ανόητους πολιτικούς αντιπάλους δεν υπήρξαν ποτέ. Δεν είχε αντιμετωπίσει ποτέ κανένα εθνικιστικό κίνημα. Τους αντιμετωπίσαμε εμείς. Εμένα, για να σας πω και τη δική μου περιπέτεια, δεν ξέρω πόσοι εγκληματίες εδώ πέρα, πόσοι εδώ της μαφίας που είστε συγκεντρωμένοι, τυχαίνει να έχετε στο σπίτι σας κυνηγετική καραμπίνα με άδεια. Γιατί εγώ είχα κάνει το έγκλημα και είχα πάει στο τμήμα στη γειτονιά μου και είχα πάρει άδεια και αγόρασα ένα κυνηγετικό όπλο. Όπως και κάποιες δεκάδες χιλιάδες όλη την Ελλάδα. Οπότε μου λένε σε κάποια φάση όταν έβλεπαν ότι η Χρυσή Αυγή τους γαζώνει πραγματικά και δεν μπορεί να σταματήσει, μόνο άμα μας κλείνανε σε ένα κελί για λίγο θα μας κρατούσαν κάτω, μου λένε κάτι ένας εισαγγελέας, ο παδός του Παναθηναϊκού που ακούσατε το Σαμαρά που έλεγε να προφυλακίσει τους βουλευτές μας,
μου λέει ότι εντάξει, είχες ένα κυνηγητικό όπλο με άδεια, αλλά είχες στο μυαλό σου, γιατί ξέρετε αυτά τα λαμόγια του συστήματος διαβάζουν και τη σκέψη. Είναι πολύ προχωρημένοι σε τέτοιες τεχνικές. Είχες στο μυαλό σου, λέει, στην άκρη του μυαλού σου στο μέλλον, να τροφοδοτείς, λέει, μια εγκληματική οργάνωση που δεν ξέρουμε ποια είναι, ασύλληπτα τα μέλη της, αλλά υπάρχουν και έχουν σκοπό να κάνουν άγνωστα εγκλήματα, ληστείες και κακουργήματα. Γι' αυτό είσαι προφυλακιστέος. Και έκατσα ένα χρόνο μέσα και έπειτα από ένα χρόνο, όταν έπεσε αυτό το κύκλωμα του Σαμαρά, ήρθαν τα άλλα τα λαμόγια του Τσίπρα, τα οποία όμως δεν είχαν δικό τους κύκλωμα. Μα είχαν, θα ήμουν στη Μακρόνισσο τώρα, δεν θα ήμουν εδώ πέρα να σας μιλάω. Και μου λένε ότι εντάξει, κύριε Κασιδιάρη, δεν υπάρχουν στοιχεία στη δικογραφία να δικαιολογούν την προφυλάκησή σας. Και έτσι βγάλαμε εκλογές 25 Ιανουαρίου και μιλάγαμε όχι στις πλατείες, αλλά από ένα καρτοτηλέφωνο μέσα από τη φυλακή. Τώρα που μιλάμε στις πλατείες είναι που θα τσακίσουμε το πολιτικό σύστημα και θα είμαστε μεγάλη δύναμη. Άκου αρχηγέ και άκου το καλά, σε φίλησες στο σύστημα. Στην Καμπούλ του Αφγανιστάν, και ήτανε παιδιά, δεν το ξεχνώ ποτέ, ήτανε αξιωματικός της αστυνομίας και έλεγε στις κάμερες έτοιμοι, πάμε, βγαίνουνε, λες και ήτανε ο Φόσκολος και σκηνοθετούσε εκεί πέρα. Μιλάμε για τέτοια κατάδια. Εκείνο το βράδυ λοιπόν, όταν μας τα έκαναν όλα αυτά, ξέρετε που ήταν ο Σαμαράς? Στο εβραϊκό λόμπι των Ηνωμένων Πολιτειών. Στο American Jewish Committee. Γιατί υπάρχουν ξένες δυνάμεις, υπάρχουν σιωνιστικές δυνάμεις, οι οποίες πολεμούν τον ελληνισμό εδώ και χιλιάδες χρόνια. Και να σας κάνω και μια αποκάλυψη, δεν το έχω πει αυτό άλλη φορά δημοσίως, αλλά έτυχε ένα βράδυ σε αυτές τις ψηφοφορίες τις περίφημες για τα μνημόνια και βλέπω και έρχεται να περάσει από τα έδρανά μας ο Σαμαράς. Και λέω καλά, είναι σοβαρός. Τελευταία στιγμή βέβαια το κατάλαβε, έκοψε λίγο δρόμο, πήγε λίγο πιο κάτω. Αλλά πρόλαβα και του είπα, φύγε από εδώ πέρα παλιό πατσαβούρα. Έτσι ακριβώς χρειάζεται να μιλάμε σε αυτούς τους διεφθαρμένους πολιτικούς που έχουν διαλύσει την πατρίδα. Αυτό τρόπο λειτουργεί αυτό το διεφθαρμένο σύστημα. Και ήρθε σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ και μέσα σε 7 μήνες έχει κάνει τα ελληνικά νησιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται στα νησιά. Μέχρι την ειδωμένη του Κιλκής έχουν φτάσει βεβαίως όλοι αυτοί. Σε λίγο καιρό με τους ρυθμούς που δουλεύουν σήμερα, οι Έλληνες θα είναι μειοψηφία μέσα στην Ελλάδα. Και εμφανίζουν μια κυρία Τασία, δεν μπορώ να καταλάβω σε ποιο θρίλερ την βρήκανε και την βγάλανε και την κάνανε υπουργό χωρίς να έχει πάρει ούτε μια ψήφο. Αλλά εμείς δεν έχουμε πρόβλημα με καμία κυρία Τασία, μάλιστα τη συγκεκριμένη μπορεί να την κρατήσουμε άμα γίνουμε κυβέρνηση και να λύσουμε το μεταναστευτικό, να την βάλουμε στα σύνορα, να κάνει στους λαθρομετανάστες ελάτε, να είναι και νύχτα να την βλέπουν και θα φεύγουν όλοι. Και άμα την βλέπουν νύχτα θα κοιτάνε όλοι στη Συρία, θα προκράνε τον πόλεμο. Μπορεί να το έχουμε ρίξει στην πλάκα, αλλά δυστυχώς η κατάσταση στην πατρίδα μας είναι τραγική, δεν είναι κωμική. Βλέπετε, εμφανίζουν ρε εσείς στα κανάλια, κάθε μέρα βλέπεις τηλεόραση. Λέει, ψάχνει να βρει ο άλλος που είναι η Χρυσή Αυγή. Να ακούσουμε το πρόγραμμα της Χρυσής Αυγής. Είναι το τρίτο κόμμα στην Ελλάδα η Χρυσή Αυγή. Γιατί δεν είναι ο Μιχαλολιάκος ο debate, γιατί δεν είναι οι βουλευτές του κόμματος στα κανάλια. Και βγάζει ο Αλαφούζος πρωί, μεσημέρι, βράδυ μία τον Λαφαζάνη που δεν έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή του και ήταν συνδικαλιστής στη ΔΕΗ, αυτός και ο Στρατούλης. Βγάζει το Λεβέντη και κάτι ανύπαρκτους όλη μέρα, κάθε μέρα, όλα αυτά τα μνημονιακά μαξιλάρια για να έχει το καθεστώς μονίμως τρόπο να απορροφά τους κραδασμούς της αντίδρασης των Ελλήνων πολιτών. Ευελπιστώ ότι πλέον ο Έλληνας δεν μασάει το κουτόχορτο. Η μόνη ελπίδα για να πάει μπροστά αυτή η χώρα είναι ο Έλληνας να πάψει να μασάει το κουτόχορτο και να μην πιστεύει ότι του σερβίρουν τα κανάλια και οι τηλεοράσεις, τα οποία η Χρυσή Αυγή δεσμεύεται ότι όταν έρθει στα πράγματα, όλους αυτούς που χρωστάνε το αίμα του ελληνικού λαού, γιατί το Μέγκα ας πούμε, χρωστάει 180 εκατομμύρια, το ξέρετε? Εσύ άμα χρωστάς 5.000 ευρώ, συλλαμβάνεσαι, πας φυλακή. Ο Πόμπολας και πιο λίγα. Άμα όμως χρωστάς 180 εκατομμύρια ευρώ και σε λέγανε Πόμπολα, θα σου δίνανε και το ΕΣΠΑ. Και θα ήσουν αμάγκας. Και δεν θα ήσουν αφοροφυγάς όπως λένε τώρα. Δεν θα ήσουν αρχιδιαπλεκόμενος όπως είναι η αλήθεια, θα ήσουν μεγάλος παράγοντας της οικονομικής ζωής της χώρας. Βέβαια, έτσι όπως τα λέμε, τα είπαμε αυτά τα ονόματα και στη Βουλή, τα είπαμε και στις συνεντεύξεις τύπου που δώσαμε και σήμερα που μας προβάλλανε επειδή το ορίζει ο νόμος. Και πήγαμε μέσα μετά. Κάποιος. Περνάει η Χρυσή Αυγή σε όλη την Ελλάδα. Τιμή μας είναι επίσης που κάνουμε αυτή την προεκλογική εκστρατεία από την τσέπη μας. Δεν παίρνουμε φράγκο από το δημόσιο. Τώρα που πεινάει ο λαός, δεν μπορούν τα κόμματα να παίρνουν 50 εκατομμύρια το χρόνο, να τα μοιράζονται οι Λαφαζάνιδες, οι Τσίπρες, οι Μεϊμαράκηδες 50 εκατομμύρια το χρόνο και άλλα 100 εκατομμύρια θαλάσσοδάνεια από τις τράπεζες που δεν τα επιστρέφουν ποτέ και έρχεται τώρα λέει το μνημόνιο
και κάνει ανακεφαλαιοποίηση τραπεζών και τα πληρώνει ο πολίτης με αυξημένους φόρους, με ΦΠΑ στους αγρότες 23% και 100% προκαταβολή φόρου για να πληρώσουν τα σπασμένα επειδή δίνανε θαλασσοδάρια οι τραπεζίτες στα κόμματα και στα κανάλια. Και έβγαλε ο Πολυρός ο Σαμαράς ένα νόμο, δεν τα ξέρετε, αυτά δεν τα ακούτε πουθενά. Και όποιος τραπεζίτης έδινε τέτοια θαλασσοδάρια σε διεφθαρμένα κόμματα, μια τροπολογία, δεν έχει πρόβλημα, δεν πάει φυλακή, αθώος. Και τα κατέγγειλε τότε ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά δεν τα κατήργησε ποτέ. Έλεγε ότι θα ελέγξει τις άδειες των καναλιών ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν τα άγγιξε και αυτό βλέπει τον Πρετεντέρη τώρα σαν ζημέλη για τον Τσίπρα. Δεν τον λένε φανατικό, δεν τον λένε επαναστάτη όπως τον έλεγαν και επικίνδυνο. Είναι σοβαρός τώρα ο Τσίπρας. Γιατί ακολούθησε τη γραμμή του μνημονίου. Γιατί έχει το μέγαρο μουσικής και χαλάει εκατομμύρια ευρώ το χρόνο, τα οποία θα τα πάρει πολύ εύκολα από τον αγρότη. Ποιος είναι το εύκολο θύμα? Ο ελεύθερος επαγγελματίας. Αυτός που δουλεύει σήμερα. Για να ζούμε μια κομματοκρατία και ένα πολιτικό σύστημα που πήγα να πάθω εγκεφαλικό την ημέρα που μου ήρθε ο πρώτος μισθός και το εκαθαριστικό. Δεν το πίστευα. Λέω δεν είναι δυνατόν και να το κρύβουν τόσα χρόνια, είναι τόσα πολλά τα λεφτά. Είχε δίκιο ο Γεωργάκης που έλεγε λεφτά υπάρχουν. Και βγάζω μέσα στη Βουλή το βουλευτικό μισθό και είχε σηκωθεί ο Γεωργιάδης της Νέας Δημοκρατίας και τσίριζε, είχε τσέρκει. Από τη Χρυσή Αυγή λέει και την άλλη μέρα το λαμόγιο έβγαινε και έλεγε ότι του δώσα κουτουλιά λέει και καλά λέει ένα καρούμπαλο εδώ λέει και μου έβαλε τις φωνές η γυναίκα σου. Τι να δεις αυτή, δηλαδή εμείς τους χτυπάμε μόνο με επιχειρήματα. Δεν σηκώνουμε το χέρι ούτε τους βρίζουμε. Μόνο με επιχειρήματα. Αλλά την άλλη φορά αυτό ήταν με το μισθό. Πελάβω μερικούς, εγώ λέω τότε με τους μισθούς, προβλέπω λέω ότι οι βουλευτές είναι και αφορολόγητοι. Αλλά δεν έχω τα στοιχεία για να το καταγγείλω, δεν έχω εφορολογήσει ακόμα και βγαίνει ο Βορίδης, άλλο αρχιλαμόγιο που παριστάνει τον εθνικιστή και αυτός έφτιαξε τον νόμο για τα διόδια. Και τώρα άμα περάσει κάποιος πολίτης στα διόδια χωρίς να πληρώσει, δεν είναι απλά πρόστιμο και να τους σηκώσουν πινακίδες και διπλώματα, έχει και ποινικό δικαστήριο. Και πώς ακονόμησε ο Μπόμπολας από τον Βορίδη για να τον έχει μετά και να τον παίζει όλη μέρα στην τηλεόραση, δεν το ξέρει κανείς. Λοιπόν είχε πει εκείνη την ημέρα, οι βουλευτές λέει. Δεν είναι, όχι, είναι, φορολογούνται από το πρώτο ευρώ. Ρε εσύ λέω, λες να είναι αλήθεια και να πω τίποτα και να εκτεθώ, ας μην μιλήσω τώρα. Και μου έρχεται το εκαθαριστικό και από το βουλευτικό μισθό φορολογείται μόνο το 20%. Καταλαβαίνετε γιατί απατεώνες μιλάμε? Δηλαδή νομοθετούν όλοι σε βάρος των άλλων 100%. Προκαταβολή φόρου στον αγρότη. Φιλαράκια ελευθερία εδώ και βάζουμε τις βενζίνες και γυρίζουμε περιοδία όλη την Ελλάδα. Και έχουμε το κεφάλι ψηλά. Και χωρίς να πάρουμε μισό ευρώ από το κράτος, την ώρα που πεινάνε οι πολίτες, είμαστε η ανεχόμενη πολιτική δύναμη. Και κάναμε μάλιστα και μια πρόταση νόμου, όταν πρωτοβήκαμε στη Βουλή, γιατί αυτή ήταν η μεγαλύτερη αδικία. Να χρηματοδοτείτε, να επιδοτείτε το πολιτικό σύστημα και οι πολίτες να πεινάνε. Και κάνουμε μια πολύ σοβαρή πρόταση νόμου. Οι συναγωνιστές μας, οι δικηγόροι, το νομικό μας τμήμα, νέα παιδιά, ηλικίας 30-35 ετών, έχει μια πολύ σοβαρή ομάδα η Χρυσή Αυγή σε κάθε επίπεδο και δουλεύει για να δημιουργεί το επόμενο κυβερνητικό πρόγραμμα της Νέας Ελλάδος που οραματίζεται τη Χρυσή Αυγή. Και καταθέτουμε μια πρόταση και λέμε που αν ψηφιζόταν στη Βουλή, σε μια μέρα γινόταν νόμος του κράτους, εφαρμοζόταν. Και λέμε να καταργηθεί η χρηματοδότηση στα κόμματα, δεν χρειάζονται λεφτά τα κόμματα, εμείς τα βγάζουμε πέρα μόνοι μας και να πάνε αυτά τα 50 εκατομμύρια ευρώ, ένα ποσό αστρονομικό, να μοιραστούν σε κάθε νέο Έλληνα που γεννιέται. Κάθε ζευγάρι δηλαδή που κάνει ένα παιδάκι να παίρνει αυτά τα χρήματα τα οποία θα τα μοιραστούν αναλόγως για να χτυπήσουμε την υπογεννητικότητα. Που είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της Ελλάδος. Και μας απαντάει το νομικό συμβούλιο της Βουλής, αυτοί οι προφέσορες, αυτοί οι φοβερής αξίας νομικοί εγκέφαλοι. Δεν γίνεται κάτι τέτοιο, δεν μπορούμε να καταργήσουμε τη χρηματοδότηση στα κόμματα, γιατί το απαγορεύει το Σύνταγμα. Και μετά από 6 μήνες κάνανε νόμο και λέει καταργούμε τη χρηματοδότηση στη Χρυσή Αυγή. Καταλαβαίνετε λοιπόν και όλοι αυτοί μαζί ενωμένοι. Γιατί και ο ΣΥΡΙΖΑ χειροκρόταγε και το ΚΚΕ χειροκρόταγε και το ΠΑΣΟΚ χειροκρόταγε. Γιατί όλοι μαζί για όλα τα ελληνικά προϊόντα, όπως γινόταν με ένα λοδάκι εδώ στη Μακεδονία και με το εμπάργκο. Χιλιάδες οικογένειες πείνασαν. Όλα τα κράτη της Μεσογείου παράγουν φυσικό αέριο. Η Ελλάδα, που σύμφωνα με τους Γερμανούς της Deutsche Bank, έχει να αντλήσει από την Νότια Κρήτη, από τη λεκάνη του Ηροδότου, περίπου 400 δισεκατομμύρια ευρώ κέρδη. Σύμφωνα με άλλους καθηγητές, τον καθηγητή Λιγερό, τον καθηγητή Φόσκολο στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, είναι πάνω από 1,3 η περιουσία αυτή. Αυτό βεβαίως θα προκύψει όταν ξεκινήσουν επιτέλους έρευνες. Η Ελλάδα δεν κάνει απολύτως τίποτα. Και από τους εθνοπροδότες του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, περάσαμε σήμερα στους Συριζέους και πήγα να δω ποιον θα βάλουν υπεύθυνο για την ενέργεια, για τους υδρογονάνθρακες. Υπουργό σε αυτό το νευραλικό Υπουργείο. Και βάλανε τώρα ο τελευταίος ήταν ο Σκουρλέτης, ο οποίος πριν πάει στο ΣΥΡΙΖΑ και γίνει κρατικοδίαιτος, είχε τα body line στο Βόλο.
είχε Ινστιτούτο Αδυνατίσματος και τον βάλανε να διαχειρίζεται το πιο νευραλγικό τομέα της ελληνικής οικονομίας. Καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για ένα τσίρκο μεντράνο το οποίο πρέπει να καταστραφεί. Όπως έλεγε ο πατρόκος μας, αναφερόταν στο ψευτορωμαϊκό, είχε προβλέψει όλα αυτά που γίνονται σήμερα. Μιλούσε για ένα κράτος το οποίο ήταν ψεύτικο κράτος. Δεν ήταν κράτος, ήταν κρατήδιο και υποχείριο ξένων δυνάμεων. Το ψευτορωμαϊκό, το οποίο έλεγε πως πρέπει να καταστραφεί. Αυτός λοιπόν είναι και ο δικός μας στόχος. Να καταστρέψουμε το παλιό και πάνω στο παλιό να χτίσουμε κάτι νέο. Όσοι Έλληνες έχουμε απομείνει, βασιζόμενοι στις δικές μας δυνάμεις, τόσα χρόνια, χιλιάδες χρόνια οι πρόγονοί μας πολέμησαν με θεούς και δαίμονες. Και τα κατάφεραν και η Ελλάδα παρέμεινε ζωντανή. Τι ντροπή θα ήταν να πεθάνει η Ελλάδα επί των ημερών μας. Στόχος λοιπόν της Χρυσής Αυγής και ιερό καθήκον κάθε Έλληνα να αγωνιστεί μαζί μας. Και επειδή είμαστε φοβερή παραστρατιωτική οργάνωση, όπως βλέπω εδώ από εκείνο το πλωστάσιο κρυμμένο είναι τα τάγκς πίσω εκεί πέρα από τα καφενεία. Ξέρετε αυτά που λέγανε τα τάγκς, τα αεροπλανοφόρα που είχαμε, που είχαν μπει στα σπίτια μας και ψάχνανε και τι βρήκανε τελικά. Ψάχνανε σε έναν εφοπλιστή να βρούνε που μας χρηματοδοτούσε και χρηματοδοτούσε τον Μιχελάκη, τον υπουργό του Σαμαρά. Ο Σαμαράς διέταξε έρευνα για να μας δέσει και έδωσε τον υπουργό του. Και έρχεται από έναν εισαγγελέα το έγγραφο στη Βουλή να διωχθεί ο Μιχελάκης. Γιατί τα έπαιρνε από τον πάλι, τον εφοπλιστή, για να κάνει κοινοβουλευτικό έλεγχο κατά των συμφερόντων του Ρέση. Με κάτι που μας αρέσει και θα το κάνουμε μέχρι το τέλος του κόσμου. Όπως και το μαύρο μας αρέσει, γι' αυτό φοράμε μαύρα πουκαμισάκια, μαύρα μπλουζάκια Χρυσή Αυγή, γιατί η πατρίδα μας είναι υποκατοχή και περνούμε. Και το μαύρο θα το βγάλουμε μόνο όταν απελευθερώσουμε την Ελλάδα. Λοιπόν, ως γνήσια παραστρατιωτική εγκληματική οργάνωση μαφία, δεν ξέρω πώς αλλιώς το λένε αυτό στα κανάλια, εμείς κλείνουμε κάθε εκδήλωση σε στάση προσοχής, λέγοντας, ψάλλοντας αυτό που δεν τολμά να ψάλλει κανείς άλλος. Είναι έγκλημα σήμερα. Να είσαι Έλληνας. Από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χέρο χέρο
αγωνιστές και αγωνίστριες. Παρακαλώ, έχει μεγάλη σημασία για αυτές τις εκλογές, καμία ψήφος χαμένη. Όλοι που θέλετε να δηλώσετε εκλογικοί αντιπρόσωποι, να παραμείνετε μετά και να περάσετε μέσα στην εκλογική γραμματεία.